Σας καλωσορίζουμε στην παρουσίαση γανοθεραπείας. Η γανοθεραπεία είναι ένας τρόπος σκέψης που βασίζεται σε 4 θεωρίες παρατήρησης που εξηγούν πώς το γανόδερμα βοηθά στη στήριξη του ανθρώπινου σώματος για να ξεπεράσει τα προβλήματα υγείας. Το γανόδερμα είναι ένα μανιτάρι ακριβώς όπως κάθε άλλη φυσική τροφή, αλλά πλούσιο σε θρεπτικά συστατικά. Είναι ένα συμπλήρωμα διατροφής που βοηθά στη στήριξη του σώματος με ολιστικό τρόπο για τη διατήρηση της υγείας και της ευεξίας μέσω προληπτικών μεθόδων. Σε αντίθεση με αυτό, η συμβατική ιατρική λειτουργεί σε τμηματική βάση, χρησιμοποιώντας φάρμακα για τη θεραπεία και τη διόρθωση ασθενειών. Για να επιτευχθεί η βέλτιστη υγεία, πρέπει να τηρούνται οι 4 πυλώνες της υγείας. Αυτοί οι πυλώνες είναι η θετική ψυχική στάση, ο υγιεινός τρόπος ζωής, η υγιεινή διατροφή και συμπλήρωση. Η αποτυχία σε οποιονδήποτε από αυτούς τους πυλώνες προκαλεί στο σώμα υπερβολικές τοξίνες και έλλειψη ισορροπίας. Οι τοξίνες και η ανισορροπία του σώματος είναι το αποτέλεσμα διαφόρων εσωτερικών και εξωτερικών παραγόντων, όπως άγχος, κάπνισμα, μικρόβια, ατμοσφαιρική ρύπανση, ρύπανση υδάτων, χημικές ουσίες, φάρμακα. Οι τοξίνες και η ανισορροπία προκαλούνται επίσης από ανθιυγιεινές διατροφικές συνήθειες. Οι κακές διατροφικές συνήθειες θα προκαλέσουν συσσόρευση τοξινών, δημιουργώντας προβλήματα υγείας για το σώμα. Το σώμα σας είναι ο καλύτερος γιατρός. Όταν οι τοξίνες συσσωρεύονται στο σώμα έχει το δικό του αμυντικό σύστημα για να το ξεπεράσει μέσω 3 φάσεων που ονομάζονται The Discharge Phase, The Put Aside Phase and The Health Problems Developing Phase. Στο πρώτο επίπεδο άμυνας ή στη φάση απαλλαγής, οι τοξίνες θα απορρίπτονται από το σώμα ως υδρότας, ούρα, φλέμματα και κόπρανα. Εάν το σώμα δεν είναι σε θέση να αποβάλει τις τοξίνες, οι τοξίνες είτε θα κρυσταλλωθούν σε ουρικό οξύ και πέτρες, είτε θα συνδυαστεί με άλλα αδρανή υλικά και θα σχηματιστεί χολυστερόλι και λίπος. Όλα αυτά θα μπορούσαν να προκαλέσουν προβλήματα υγείας, όπως παχυσαρκία, υψηλή χολυστερόλη ή πόνο στις αρθρώσεις. Εδώ συμβαίνει το δεύτερο επίπεδο άμυνας ή αυτό που αποκαλούμε φάση κατάργηση. Εάν μια τέτοια τοξίνη δεν μπορεί να αποβληθεί από το σώμα για πολύ καιρό, θα εξελιχθεί σε σοβαρά προβλήματα υγείας. Αυτό είναι το τρίτο επίπεδο άμυνας, όπου συμβαίνει η φάση ανάπτυξης των προβλημάτων υγείας. Γνωρίζοντας ότι οι 2 κύριες αιτίες προβλημάτων υγείας προκύπτουν από τις τοξίνες και την ανισορροπία του σώματος, η DXN εισήγαγε 2 κύρια προϊόντα, το RG για την υποστήριξη του σώματος στην αποτοξίνωση και το GL για την υποστήριξη του σώματος στην εξισορρόπηση. Τα RG και GL είναι βιολογικά και φυσικά προϊόντα που παράγονται από το μυκήλιο και το σώμα του γανοδέρματος. Γενικά, όλα τα προβλήματα υγείας μας προκύπτουν από 2 κύριες αιτίες, τις τοξίνες και την ανισορροπία του σώματος. Αυτή είναι η πρώτη παρατήρηση στη θεωρία της γανοθεραπείας.
Η δεύτερη παρατήρηση στη θεωρία είναι ότι το γανόδερμα υποστηρίζει το σώμα και το σώμα φροντίζει τα δικά του προβλήματα υγείας. Το γανόδερμα δεν δρά ποτέ στα προβλήματα υγείας. Είναι το σώμα που το κάνει με την υποστήριξη του γανοδέρματος. Η τρίτη παρατήρηση στη θεωρία μας βοηθά να κατανοήσουμε την αντανάκλαση της ασθένειας μετά τη λήψη του γανοδέρματος. Δεν είναι το γανόδερμα που προκαλεί την αντανάκλαση της ασθένειας, αλλά το ίδιο το σώμα προσπαθεί να απορρίψει τις τοξίνες στη διαδικασία εξισορρόπησης. Η τέταρτη παρατήρηση στη θεωρία δηλώνει τη συνιστόμενη δοσολογία για βέλτιστη υγεία. Για την πρώτη εβδομάδα κατανάλωσης συνιστάται να λαμβάνετε ένα ζεύγος RG και GL την ημέρα και στη συνέχεια να προχωράτε έως και 6 ζεύγη την τέταρτη εβδομάδα. Εάν η αντανάκλαση της ασθένειας είναι ισχυρή, τότε η δοσολογία πρέπει να μειωθεί στο μισό έως ότου είναι διαχειρίσιμη από το σώμα. Το σώμα μας χρειάζεται τον κατάλληλο συνδυασμό 4 τμήματων αλκαλικής τροφής με ένα τμήμα όξινων τροφών για βέλτιστη υγεία. Με βάση το φαγητό που λαμβάνουμε κάθε μέρα, αυτό συμβαίνει αντίστροφα. Τείνουμε να καταναλώνουμε περισσότερο κρέας και αναψυκτικά παρά λαχανικά, φρούτα και δημητριακά. Επομένως, χρειαζόμαστε αλκαλικά συμπληρώματα διατροφής για να εξουδετερώσουμε την οξύτητα του σώματός μας. Η DXN διαθέτει μια ευρεία γκάμα αλκαλικών προϊόντων υγείας όπως RG, GL, τσάι, σπιρουλίνα, καφές και νόνι για το σκοπό αυτό. Πολλοί άνθρωποι με διαβήτη δεν συνειδητοποιούν ότι η βασική αιτία είναι από τα τρόφιμα που τρώνε. Ο διαβήτης μπορεί να προκληθεί από ένα πρόβλημα του παγκρέατος, το οποίο με τη σειρά του μπορεί να προκληθεί από κακή πέψη λόγω έλλειψης ενζύμου σε τρόφιμα. Τα περισσότερα από τα τρόφιμα που τρώμε είναι μαγειρεμένα τρόφιμα στα οποία τα περισσότερα από τα ένζυμα έχουν καταστραφεί με αποτέλεσμα το πάγκρεας να δουλεύει περισσότερο χρόνο και πολύ σκληρά. Εάν το πάγκρεας αναγκάζεται να εργάζεται επιπλέον χρόνο για μεγάλο χρονικό διάστημα, αργά ή γρήγορα θα είναι εκτός ισορροπίας, γεγονός που θα μπορούσε να προκαλέσει σοβαρές ασθένειες όπως ο διαβήτης. Δεδομένου ότι το μαγείρεμα σκοτώνει τα περισσότερα ένζυμα και δεν καταναλώνουμε ομά τρόφιμα όπως η σαλάτα σε κάθε γεύμα, η DXN σας παρέχει προϊόντα ενζύμων όπως RG, GL, σπιρουλίνα, Morinzyme και Cordipine. Γνωρίζετε ότι τα ερυθρά αιμοσφαίρια ζουν μόνο 120 ημέρες? Το σώμα μας πρέπει να παράγει ερυθρά αιμοσφαίρια καθημερινά. Για την παραγωγή ερυθρών αιμοσφαιρίων, το σώμα χρειάζεται 2 πρώτες ύλες, που είναι σίδηρος και χλωροφύλλη. Η χλωροφύλλη μπορεί να βρεθεί μόνο σε πράσινα λαχανικά. Τρώτε αρκετά λαχανικά καθημερινά? Πιθανότατα όχι. Οπότε τι συμβαίνει? Τα ερυθρά αιμοσφαίριά σας πρέπει να ανακυκλώνονται. Η διαδικασία ανακύκλωσης περιλαμβάνει τη σπλήνα, το σηκώτη και τα νεφρά και είναι μια πολύ περίπλοκη διαδικασία. Εάν αυτό επιτρεπόταν να συμβεί για μεγάλο χρονικό διάστημα, τα όργανα θα αποτύχουν και θα δημιουργήσουν σοβαρά προβλήματα υγείας. Για να αποφευθεί αυτό, η DXN σας προσφέρει το καλύτερο πράσινο φαγητό που ονομάζεται σπιρουλίνα, το οποίο είναι πολύ πλούσιο σε χλωροφύλλη.
Γνωρίζετε ότι αυτό που είναι καλό για το στομάχι σας είναι επίσης καλό για το πρόσωπό σας και ότι το δέρμα είναι το μεγαλύτερο πεπτικό όργανο του σώματος. Εξαιτίας αυτού μπορείτε να εφαρμόσετε τα RG, GL, σπιρουλίνα ή ακόμη και το Lingzi Coffee 3 σε 1 στο πρόσωπό σας ως μάσκα ομορφιάς ή και σε ολόκληρο το σώμα σας. Επιπλέον, το δέρμα μας εκτίθεται σε υπερβολικές τοξίνες, ελεύθερες ρίζες, χημικές ουσίες, ακτινοβολία και στρες. Τα προϊόντα DXN Personal Care είναι φυσικά προϊόντα που χρησιμεύουν για την προστασία του δέρματος και επίσης λειτουργούν ως θρεπτικά συστατικά για το δέρμα. Ποιος μπορεί να καταναλώσει και να χρησιμοποιήσει προϊόντα DXN? Δεδομένου ότι τα προϊόντα της DXN είναι φυσικά προϊόντα υγείας, είναι κατάλληλα για όλες τις ηλικίες και τους ασθενείς. Γνωρίζετε ότι υπάρχουν πολλά ανεξάρτητα άρθρα που είναι διαθέσιμα στο διαδίκτυο και αναφέρονται στο γανόδερμα, τη σπιρουλίνα, το Cordyceps και άλλα μανιτάρια? Είναι καλό να επισκέπτεστε αυτούς τους ιστότοπους για περισσότερες πληροφορίες σχετικά με όλα αυτά τα φυσικά προϊόντα, έτσι ώστε να είστε σίγουροι για τα στοιχεία που βρίσκονται μέσα τους. Βρείτε το χρόνο και χρησιμοποιήστε κάποια χρήματα για την υγεία σας πριν είναι πολύ αργά. Τα προϊόντα της DXN βοηθούν το σώμα σας να διατηρήσει την υγεία του. Δοκιμάστε τα και θα νιώσετε τα ωφέλη των προϊόντων της DXN με φυσικό τρόπο. Ευχαριστούμε για το χρόνο σας.